Let's go.
Τι είναι αυτό, το ανέβασε.
Είμαστε στη Άρη. Ναι. Για να μπορούμε να δώσουμε το βράδυ κανονικά. Τώρα μένει να το ανεβάσουμε εδώ το βράδυ. Ατυγός είσαι. Παραμένει η κατοχή την αναγέννηση. Εμείς έχουμε πει ότι δεν κρίνουμε τη διαιτησία. Ήταν μια δύσκολη στιγμή και για μας, όπως καταλαβαίνετε. Βλέπετε για το χρόνο 3:46 για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Λοιπόν, Γεωργιάδης κατεβάζει την μπάλα από την Άρη. Γυρνάει η μπάλα, Γεωργιάδης. Να θυμηθούμε και εμείς τα παιδιά, γιατί έχουμε 3 εβδομάδες να μεταδώσει το Ελευθερία Μοσχάτου. Και 28 για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Ξαναλέω, 59-43 το σκορ. Προηγείται η ομάδα της Ελευθερίας Μοσχάτου. Τρίποντο, άστοχο. Την πάω για την ομάδα του Ηρακλείου, μια πολύ ανταγωνιστική ομάδα. Έχει κάνει καλή πορεία μέχρι τώρα, αλλά το Μοσχάτο έχει πραγματικά εντυπωσιάσει. Έκανε τη λήξη στην πρώτη αγωνιστική εδώ με τα Χανιά. Έκανε ένα ντέρμπι την προηγούμενη εβδομάδα που κέρδισε με buzzer beater στο τέλος. Επίθεση και πάλι. Δεν είναι εύστοχο. Πολύ ωραία προσπάθεια, δεν είναι εύστοχη το καλάθι. Επίθεση για την ομάδα του Ηρακλείου. Στη διακοπή του τρίτου δεκαλέπτου θα προσπαθήσουμε να βρούμε και το ρόστερ για να μπορούμε να σας κάνουμε μια περιγραφή καλύτερη. Γιατί την ώρα που ήρθαμε βιαστήκαμε να προλάβουμε να σας στείλουμε εικόνα όσο το δυνατόν νωρίτερα μπορούσαμε. Λυμπάωτα από τα παιδιά του Ηρακλείου. Άστοχη πολύ, παραμένει το 59-43. 59-44. Εύστοχη δεύτερη πολύ, στο 15 πόντους και πάλι διαφορά. Γεωργιάδης κατεβάζει. Περνάει μπάλα καλά, πολύ ωραία τοποθέτηση, πάρα πολύ ωραία τοποθέτηση. Πολύ σύντομα θα έχουμε και ένα ρόστερ, από φωτογραφία βέβαια, αλλά... Δύο βολές για το Μοσχάτο. Εύστοχη πρώτη, 60-44. Μια βολή ακόμα
2 και 26. Στο τέταρτο δεκάλεπτο θα έχουμε και τα ρόστερ των ομάδων να λέμε την περιγραφή μας κανονικά. Κατοχή παραμένει για την Ελευθερία Μοσχάτου. 60-44. Γεωργιάδης, γυμνάει η μπάλα. Έχει διάδημο, ξέρουμε προς το παρόν. Τα παιδιά τα ξέρουμε τη Μοσχάτου, αλλά επειδή έχουμε δύο ομάδες δεν θυμόμαστε ακριβώς τα ονόματά τους. Πολύ σύντομα θα έχουμε όμως επαφή. Για μπάνι. Θα τα δούμε. Λοιπόν, επίθεση για τον Ηράκλειο, μια ομάδα που επίσης έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία, είναι ότι αντισφαίρεις του Ηρακλείου, έχει βρεθεί πολλά χρόνια και στην Α1. Το Μοσχάτου όμως είναι μια παρέα. Κερδισμένο φάουλ, σηκώνει το χέρι ποτικά και σηκώνει για το συμπαίκτη του με 2 λεπτά. ...60-44 προηγείται η ομάδα της Ελευθερίας Μοσχάτου, μια αρκετά σημαντική διαφορά. Βέβαια το μπάσκετ τελειώνει όταν σωστή εικόνα της λήξης και ειδικά όταν παίζει μια ανταγωνιστική ομάδα. Ετοιμάζεται να επανέλθει ο Γιαμπάνης. 2 βολές, 60-46, στους 14 η διαφορά. Επαναφορά για την Ελευθερία. Το man to man τα παιδιά του Ηρακλείου. Γιαμπάνης, εκεί είναι πάρα πολύ δυνατός. Είναι πολύ έξυπνο παιδί, με πολύ καλά τελειώματα. Χάνει όμως την μπάλα, καλή άμυνα από το Ηράκλειο. Ο συνδυασμός, ο Σταυρού θα χτυπήσει σε πρωτεύοντα με τρίποντο. Δεν είναι εύστοχο. Γιαμπάνης και ριμπάουντ με καλή τοποθέτηση. Γεωργιάδης και εκείνος θέλει να τρέξει στον συνδυασμό. Πολύ καλά κάνει και κρατάει την μπάλα, πάει στο χαϊπός, Γιαμπάνης, Καντός. Απέναντι, Γεωργιάδης, διστάζει, είχε το χώρο να στάρει. Να ψάρει όμως το λοπός, θα παίξει πλάτη. Έχουμε γραμμή, αλλαγή κατοχής. Καλή άμυνα από το Ηράκλειο. Λέω και πάλι για όσους άργησαν να μπουν ότι το πρόβλημα ήταν δικό μας από ένα τύχημα, ήταν τροχαίο. Ευτυχώς δεν είχαμε τραυματισμό που μας οδήγησε στην τόσο μεγάλη καθυστέρηση, γιατί και οι ασφαλιστικοί δεν μας άφηναν να φύγουμε, έπρεπε να καταγραφεί το τροχαίο και μια που δεν φταίγαμε, ήταν αμαρτία να πληρώσει όλη αυτή τη ζημιά. Νομίζω ότι είναι κατανοητό και ζητάμε και πάλι συγγνώμη, κυρίως γιατί οι φίλοι του Ελευθερίας του Μοσχάτου έπρεπε να είναι εδώ, αλλά κυρίως από τους φίλους του Ηρακλείου που δεν τους βοηθούσαμε, περιμέναμε αυτήν την ομάδα τους όπως είχαμε υποσχεθεί και δεν τηρήσαμε την υπόσχεση. 60-48, στους 12 η διαφορά. Γυρνάει η μπάλα. Πήγε τρόλ. Περνάει αντίθετα. Καλή κυκλοφορία. 8 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Για 3. Άστοχος. Του πάω και πάλι το Ηράκλειο. Περνάει, αλλαγή, βγαίνει στο Γιαμπάνι, θα παίξει ασμέναν. Όχι, δεν παίξει ασμέναν, κάνει τίποτα out και πάρει. Και η διαφορά στο μονοψήφια τιμή 60-51. Είναι εντυπωσιακό ότι έχει και πάρα πολύ κόσμο το Ηράκλειο εδώ, ο οποίος είναι και φυσιώδης. Είναι αναγέννηση Αρκαλοχωρίου, μια ταλαιπωρημένη περιοχή, με πολλά προβλήματα. Περνάει μπάλα κοντά στο καλάθι. Πάει πλάγια, σουτάρει, δύσκολο σουτ, άστοχο, rebound και ο Γιαμπάνης εκεί και εκεί σιγάνει το χάσει. 62-51 και έχουμε λήξει το τρίτο δεκαλέπτου. Ελπίζω να μπορέσω να μας στείλουν τώρα το ρόστερ για να μπορέσω να σας πούμε και 2 κουβέντες παραπάνω, έτσι. 1 και 39.
Είναι και το πρόβλημα το ηλεκτρονικό ταμπλό τώρα, έτσι, πρέπει να πάρουμε τη φωτογραφία από το κομπιούτερ, έτσι, γιατί δεν προλάβαμε να βρούμε τους υπευθύνους των ομάδων να πάρουμε τα ρόστερ στην αρχή και αυτό μας στοιχίζει. Βέβαια, το βασικό για εσάς είναι ότι σας δείχνουμε το παιχνίδι, τι να κάνουμε. Τα υπόλοιπα προβλήματα, και έχουμε μείνει και λίγο πίσω, 62-51, να φτιάξουμε λίγο το σκορ. Τα υπόλοιπα είναι και ότι δεν είχαμε και τραυματισμό. 62-51 το σκορ. Είναι live στο DA, στο Δημήτρης Αποσκήτης. Απλά αργήσαμε γιατί είχαμε ένα τύχημα, αυτό λέμε στον κόσμο, έτσι. Όλα καλά, ευτυχώς. Μην φύγει. Αν βάλει μια γενική και δύο ατομικές στον ομάδο. Μην φύγει, θέλουμε να το πάρεις. Είναι 10 λεπτά. Να με πας στα μάξι, θα περιμένουμε την οδική. Λοιπόν, συνεχίζουμε 62-51 το σκορ, ξεκίνημα από το δεκαλέπτου, δεν έχουμε όμως το χρονόμετρο ακόμα να δουλεύει. Ο Κιούσης με το 6 ο Δεντρινός, με το 16 παίζει ο Κολοφώτης, με το 13 ο Ζενέλη και με το 19 ο Κατσογιάννης, ο ήρωας της προηγούμενης εβδομάδας. Έτσι, Δεντρινός και πάλι. Θα μάθουμε σιγά σιγά για τα παιδιά. Ζενέλη, Δεντρινός, Χαντόφ, παίζει pick and roll. Έβαλα στον Κολοφώτη, πάλι Δεντρινός. Πασάει στον Κολοφώτη. Πάσα στον Κιούση, καλό σουτέρ, δεν το βάζει. Αλλά παίρνει το rebound το Ζενέλη. Χτυπάει με επιθετικά rebound, δεύτερο rebound επιθετικό συνεχόμενο που τους βοηθάει να συντηρήσει τη διαφορά 64-51. Επίθεση για την ομάδα του Ηρακλείου. Με το νούμερο 6 ο Καμαρινός. Πασάζει στο 24, είναι ο Πετράκης. Καμαρινός και πάλι περνάει, πολύ ωραίο καλά. Πολύ ωραίο καλά, στο 64-53. 11 και πάλι διαφορά. Περνάει η μπάλα μπροστά, κερδίζει το φάουλ, ο Δεντρινός δεν το βάζει. Καλά, χαμηλά όμως γίνεται. Δεν είναι ο Δεντρινός, έδωσε στον πάσα, ο Κολοφώτης κέρδισε το φάουλ, έτσι. Ξαναλέω, Καμαρινός. Με το 10 έχουμε ο Λέφης. Παίζει ο Λέφης με το 10. Με το 8 είναι ο Κατσούρη. Είπαμε 6 ο Καμαρινός και το 16 και το 24 ο Πετράκης. Κρατάει την Παρακολοφώτης, οργανώνει, πασάει στο Δεντρινό. Παίζει ένας μέναν, γυρνάει, πίβοτ, δίνει την Παρακολοφώτη. Πολύ ωραία φάση. Πολύ ωραία φάση, αλλά χάνει ένα εύκολο καλάθι εκεί που έφτασε. Ξαναπάει η μπάλα στο Δεντρινό, ξανά δεν μπαίνει μπάλα. Κατοχή για να δούμε, όχι, για την Αναγίνη θα καλοχωρεί. Αλλαγή κατοχής, 8 και 51. ...64-53 το σκορ. Κατεβάζουμε το 8 Κατσούρη. Κατσούρη. Παίρνει pick and roll από τον Πετράκη. Κατσούρη. Με αντίπαλο το Ζενέλη. Κερδίζει το φάουλ. Χαμηλά. Παραμένει η κατοχή για το Καλοχώρη που έχει πλησιάσει από τους 16 πόντους. Η διαφορά έχει φτάσει στους 11, 64-53, έχει και την μπάλα. Παραλίγο να κλέψει. Βήματα χρειάζονται. Καλή άμυνα του Κολοφώτη. Δεν υπήρξε φάουλ. Εμείς έχουμε πει ότι δεν φέρνουμε αντίρρηση στους διαιτητές. Πάντα είμαστε με τη λογία των διαιτητών. Είναι και θέμα άποψης. Σαν πρώην προπονητής δεν μπορώ να αμφισβητήσω ένα διαιτητή που είναι στα 3 μέτρα τη στιγμή που εγώ στην καλύτερη περίπτωση είμαι στα 9-10 όπως είμαι αυτή τη στιγμή. Δύσκολα θα αμφισβητήσω, πρέπει να είναι κάτι πάρα πολύ εξόφθαλμο. Δεντρινός, αντίθετα από το σκριν, πολύ ωραίο πέρασμα.
Πασάρι απέναντι, Κιούσης μόνος του. Φτάσει Ζενέλη κι άλλο rebound κι άλλο καλά. 66-53. Και παραφέρει τον ψηλό, το νούμερο 11. Περνάει ο Καστανιώτης και πάλι στην ομάδα. Αλλά έχουμε και time out από την πλευρά του Αρκαλοχωρίου. Άμα μπορούμε να ηρεμήσουμε, να δείξουμε και εμείς ένα διαφημιστικό. ...66-53 προηγείται η ομάδα του Ελευθερίας Μοσχάτου, 8 και 11 για τη λήξη του τέταρτου δεκαλέπτου. Το παιχνίδι θα ανέβει και στο site της ΕΟΚ το βράδυ, στο μπάσκετ, στο YouTube της ΕΟΚ, στο Hellenic BF. Αλλά θα ανέβει και εδώ από κάτω, ίσως θα είναι λίγο αργά γιατί πρέπει να γίνει μια επεξεργασία. Θα ανέβει το υπόλοιπο παιχνίδι που χάσατε εσείς στη μετάδοση. Βεβαίως οι ομάδες θα το πάρουν κανονικά. Με ό,τι προβλήματα μπορεί να έχουν. Λοιπόν, επίθεση και πάλι. Με τον Καμαρινός, με αντίπαλο τον Ζενέλης, αλλαγές. Πάει παραπέναντι. Παίζει αρμένα ο Λέβη. Ο Λέβης κάτι κοντά, δεν το βάζει. Ένα εύκολο καλάθι. Ο Ζενέλης συνεχίζει τη δουλειά που κάνει στο rebound. Παίρνει το rebound ο Κλεμαστούλης. Σε όλη την κατοχή ο Δεντρινός και πάλι φτάνει στο Ζενέλη που κερδίζει το φάουλ από τον Καμαριώτη. Από τον Καστανιώτη, συγγνώμη. Καστανιώτη στο φάουλ, παραμένει η κατοχή 66-53, 7 και 40. Κιούσης, Δεντρινός, φτάνει κοντά στο καλάθι. Δεν μπορεί. Ζενέλη που είναι πάρα πολύ δραστήριος. Έχει πάρει πολλά rebound, έχει δώσει δεύτερες επιθέσεις. Περνάει ο Δεντρινός, δύσκολη προσπάθεια. Δεν μπορεί να πάρει το rebound και πάλι. Το rebound το παίρνει ο Λέβης. Επίθεση πιέζεται ο Καστανιώτης, κάνει μια δύσκολη πάσα. Περνάει όμως την μπάλα, φτάνει κοντά. Δεν είναι γκολ φάουλ. Τυχερός εδώ. Τυχερή Ελευθερία Μοσχάτου. Ήταν πολύ εύκολο να γίνει γκολ φάουλ. Κερδίζει όμως τις δύο βολές. Ο Πέτρου. Δύο βολές ο Πέτρου, 66-53. Μπαίνει ο Λάμπρους στη θέση του Κρεμαστούλη. Λάμπρους Ζενέλη κοντά στο καλάθι. Κολοφώτης, Δεντρινός και Κιούς στην περιφέρεια. Κοντό σχήμα, κινητικό πολύ. Αλλά παιδιά που έχουν έπαιξει πάρα πολλές φορές, εύστοχο στην πρώτη βολή, 66-54, στους 12 και πάλι διαφορά. Εύστοχο δεύτερο 66-55, πολύ ανταγωνιστικό το Ηράκλειο. Δεντρινός πασάρι στο Κολοφώτη. Λάμπρου, Χαντόφ με τον Κιούση, Ζενέλη, Κολοφώτη, απειλή. Πεσνάντερ τα σκριν, παίρνει πάρα στο Κιούση, παίρνει πάρα στο Ζενέλη, πάρα πολύ ωραίο πέρασμα, ωραία πάσα, εκείνη η θέση του Κιούση, αλλά του γλύσει την μπάλα. Περνάει όμως πάρα πολύ όμορφο καλάθι από τον Γιάννη τον Κιούση, εξαιρετικός παίκτης, αδυναμία, πολλά χρόνια πριν. Έχει πέρασει από πολλές ομάδες, έγινε από τον Μίλωνα, Πανιόνιο, πολλά χρόνια. Τα τελευταία χρόνια όμως έχει βρει τη μυθάκι του εδώ στην Ελευθερία Μοσχάτου. Λάθος από τον αναγέννηση και σπρώχνει και κερδίζει το φάουλ από τον Καμαρινό. Και το φάουλ για τον Δεντρινό από τον Καμαρινό, 68-55 το σκορ. 6 και 39 για τη λήξη.
Στον Πάκο περνάει ο Κατσούρη και στη θέση του έρχεται με το νούμερο 24 ο Πετράκης ο Ιωάννης. Θυμίζω ο Πετράκης Αλέξανδρος και ο προπονητής, έτσι. 68-55. Επαναφορά με το Δεντρινό. Η διακοπή γίνεται για σκοπιστή στο γήπεδο στο απέναντι τερέν. Έχει υγρασία, κάποιος έχει πέσει κάτω. Η διαιτής σχολαστική και πολύ καλά κάνει, γιατί με την υγεία των παιδιών δεν παίζουμε. Πήγε γρήγορα να είναι κοντά να το ελέγξει και μπράβο της. Να το λέμε αυτά. Έτσι, σημαντικό να είναι κοντά. Λοιπόν, επαναφορά με τον Δεντρινό. Δεντρινός, Κολοφώτης, Κιούσης, Λάμπρους, Ζενέλης. Κολοφώτης, Δεντρινός, πήγε τέλος με τον Ζενέλη και δεύτερο πήγε από τον Κιούση. Βγαίνει με το... Πολύ ωραία προσπάθεια να αφήσει την μπάλα. Δημιούργησε τις προϋποθέσεις να οδηγήσει την μπάλα. Δεντρινός, 8, 7, 6, 5. Λάμπρου πρέπει να παίξει, περνάει. Βγαίνει στον Δεντρινό, προλαβαίνει, κάνει το σουτ, δεν το βάζει. Την πάει ποιος? Από τα χέρια των παιδιών της Ελευθερίας, κατοχία του Ηράκλειου. Πάρα πολλά επιθετικά ριμπάουτ η Ελευθερία Μοσχάτου. Βγάζει δεύτερες και τρίτες επιθέσεις και αυτό δεν είναι λίγο. Τη δεδομένη χρονική στιγμή είναι πάρα πολύ σημαντικό. 6 και 17, 68-55. Περνάει ο Καμαρινός. Πέτρος πήκε εδώ με τον Καστανιώτη. Ανεβαίνει για σκαλοπάτι απέναντι ψηλός με το 7 ο Πέτρου. Κοιτάξτε τα παιδιά της Ελευθερίας, είναι μια ομάδα πραγματικά, είναι ζηλευτή από όλους και κυρίως από τους προπονητές. Το κλίμα που έχουν, αυτή τη διάθεση που παίζουν για ο ένας για τον άλλο, είναι μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Όπως λέει και ο φίλος μου που είναι εδώ από κάτω, με ένα τιτάνα προπονητή. ...68-55 έχουμε time out. Πάμε να δούμε και πάλι το διαφημιστικό μας. Δεν προλάβαμε να πούμε αυτά που θέλουμε για τους χορηγούς, γιατί η καθυστέρηση μας στοιχίζει. Αλλά αυτό που θα σας πούμε μόνο είναι ότι υποστηρίξτε τις ομάδες μέσα από την υποστήριξη των χορηγών. Είναι σημαντικό αυτές οι εταιρείες και αυτοί οι άνθρωποι που βοηθούν τις ομάδες να είναι οι φίλοι των ομάδων κοντά. Αν δεν υπήρχε αυτό, πολύ ωραίο κλείδωμα από τον Καστανιώτη, προσπαθεί να κλειδώσει τον Λάμπρου, παίζει καλή άνω ο Λάμπρου. Δύσκολο είναι τη λήξη, ριμπάω τον Κολοφώτης. Είχα πολύ λίγο χρόνο. Κολοφώτης, Δεντρινός. Κιούτσης. Λεωπός τον Λάμπρου, δίνει την μπάλα στο χάι πώς τον Ζενέλη. Κολοφώτης απέναντι από το σκριν, περνάει πάρα πολύ ωραία. Και ξαναπαίρνει μια διαφορά 15 πόντων η Ελευθερία. Σε καλό σημείο, έχει 5 για 32, μειώνεται ο χρόνος για να μπορέσει να αντιδράσει το Ηράκλειο. Επίθεση για το Ηράκλειο. Ωραία φάση, αλλά κάνει βήμα. Νομίζω ότι καθάρι είναι η παράβαση. Βήματα του Πέτρου. Αλλαγή κατοχής για την Ελευθερία Μοσχάτου. Και περνάει στο παιχνίδι με το νούμερο 14 ο Σαρής, ο Οδυσσέας ο Σαρής. Ψηλό παιδί, παίζει με πιο ψηλό σχήμα τώρα, ψηλό είναι το σχήμα εδώ και ο Πετράκης. Δεντρινός Λάμπρου. Πάλι Δεντρινός, Ζενέλη. Λάμπρου. Χαντόφο το Κολοφώτη. Δεντρινός και πάλι. Έχει την κεντρόλ, αλλά την γωνία του κεντρόλ, πέρα από την άλλη πλευρά. Καστανιώτης με τον Δεντρινό, θα τον παίξει στα πόδια και πολύ καλά κάνει.
δημιουργεί την προϋπόθεση, περνάει, αλλά δεν βάζει το καλάθι. Πολύ ωραία φάση όμως, έτσι. Το νούμερο 24 Πετράκης, παίρνει την μπάλα, παίρνει τον το Ζενέλη, πασάει στο πλάι. Ο Λέβης, Πετράκης, περνάει, ωραία κίνηση, δύσκολη προσπάθεια, έχασε την ισορροπία του, καθαρή φάση. Λάμπρου παίρνει το ριμπάου και κατεβαίνει, δεν διαμαρτύρεται καν ο Πετράκης. Λάμπρου, Δενδυνός. Δενδυνός, ωραίο κόψο του Λάμπρου, παίρνει κοντά, έχει πάσει έξω, αλλά πάει με παχυτικά πολύ να βάλει το καλάθι. Και κάνει και όχι, μία διαιτής δίνει φάουλ, άλλος διαιτής δίνει τζάμπολ, για να δούμε. Για από εδώ διαιτής σήκωσε το χέρι για φάουλ. Νομίζω ότι περισχύει χρονικά η άποψη του διαιτή γραμμής και γωνία. Καλό είναι οι διαιτές να μην έχουν, κάποτε μου λέει κάποιος διαιτής ότι καλή είναι η διαιτησία όταν δεν έχουμε διπλό σφύριγμα. Ο κάθε διαιτής έχει την ευθύνη του, έχει τις γωνίες του και έχει το δικό του σφύριγμα. Έτσι, για να δούμε. Πάλι διακόπτει το παιχνίδι για να σκουπιστεί το γήπεδο. Τέσσερα και 11 για τη λήξη, 70-55. Παραμένει η κατοχή για το Αρκαλοχώρι, μειώνεται όμως ο χρόνος. Εγώ θα επιμείνω σε αυτό που είπα στην αρχή, μια ταλαιπωρημένη με τους σεισμούς περιοχή. Πραγματικά τα παιδιά που τρέχουν την ομάδα και για τον τρόπο που την τρέχουν, γιατί είναι και εκείνη μια οικογένεια όπως είναι το Μοσκάτο, τους αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Είναι συγκινητική η προσπάθειά τους και αν θα δείτε το τι γίνεται την προηγούμενη εβδομάδα, υπεύθυνη τύπου η κυρία Άγα που μιλήσαμε και προχθές είχε ανεβάσει κάποια πράγματα στο προφίλ της και το πανηγύρια στη νίκη εντός έδρας. Είναι μια οικογένεια και εκείνη. Κάτι που βλέπουμε και εμείς στο γήπεδο τώρα, δεν έχουμε ξαναδεί την αναγέννηση, αλλά κάνει μια πολύ συγκινητική προσπάθεια. Μπράβο στα παιδιά. Λοιπόν, επίθεση και πάλι για την... Αυτό ο Κατσούρης τρέχει από τον δρόσο εφηδιασμό. Δεν πάει να πάει αυτό. Η διαφορά στους 17. Νομίζω ότι ψιλοκλίνεται το παιχνίδι. 3 και 45 για τη λήξη. Παίρνει την μπάλα και πάλι ο Κατσούρη. Κατσούρη. Καμερινός για 3. Από πολύ μακριά. Δεν μπαίνει. Την πάει το Ζενέλη. Πάσα και πάλι στο Λάμπρου, τώρα και ανοίξει το παιχνίδι. Πολύ εύκολη άμυνα από το Καμαρινό του, παίρνει την μπάλα από τα χέρια του Λάμπρου. Δίνει και την πάσα μέσα, πολύ ωραία φάση. Καστανιές του γκολ φάουλ. 72-57. Με ετοιμάζεται να μπει μάλλον στο παιχνίδι ο Μαρτίνα, δεν ξέρουμε αν έχει ξαναμπεί, το έχει ξαναμπεί άνθρωπος. Αλλά εμείς δεν το είδαμε και ο Γεωργιάδης περνάει στη θέση του Κιούσι. 72-57. Εύστοχες και συμβολή, 72-58. 14 η διαφορά. Γεωργιάδης, ωραία πάσα κοντά στο Ζενέλη. Νομίζω ότι έχουμε χαλαρώσει άμυνες. Δείχνει το παιχνίδι να έχει κρυφθεί. Για να δούμε τι έδωσε. Το φάουλ το χρόνο του Γεωργιάδης. Πώς πάμε. Δεν θα πω αν είναι σωστή η πλευρά που δίνουμε την μπάλα, είναι κατά τη γνώμη μου να πω έτσι όπως την είδα τη φάση, κρατάω μια επίλεξη, δεν θέλω να κρίνω, ξαναλέω, είναι ή επιθετικό ή φλόπινγκ. Δεν νομίζω ότι έγινε φάουλ, δεν έβαλε χέρια. Βέβαια η διαιτής πολύ ωραία εξηγεί στον παίκτη και ήταν πολύ πιο κοντά από εμάς, έτσι. Εγώ λέω έτσι όπως το είδα. Το πιθανότερο η κατοχή να ήταν σωστό να πάει μπάλα στον αναγέννηση, αλλά όχι. 74-58, 3 και 2. Επαναφορά με τον Μαρτίνα. Παίρνει την μπάλα ο Κατσούρη. Χάρικα είναι καλή πάσα. Δεν είναι καλή πάσα, νομίζω ότι υπάρχει μια απογοήτευση στα παιδιά της αναγέννησης. Κάναν την προσπάθειά τους όταν φτάσαν διαφορά στους 9. Δεν τέλειωσε όμως, δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν την αντεπίθεσή τους. Ξαναπερνάει Πετράκης στη θέση του Κατσούρη. Γεωργιάδης. Έχει περάσει και ο Νικολαίδης για την ελευθερία Μοσχάτη. Γεωργιάδης πήγε εδώ με τον Ζενέλη. Δεύτερο πικεντρόλι. Μια πάσα στο Δανδρινό. Δύσκολη πάσα, σε την κατοχή αλλά κάνει βήμα.
Καμαρινός. Πιέζεται καλά. Παραλίγο έκλεψε την Παλαιοκολοφώτης, αδράνησε λίγο. Θα μπορούσε να πιέσει περισσότερο την επιστροφή. Καμαρινός, καλή άμυνα από τον Ζενέλη. Δίνει στον Νικολαίδη, τρέχει στο ευθυνδιασμό και καρφώνει την μπάλα. Περίπου. Για κάρφωμα το μετράμε, 76-58. Και έχουμε τα αίματα από τον κύριο Πετράκη. Θέλω να κρατήσει τη διαφορά. Νομίζω ότι περισσότερο το κάνει και για την ψυχολογία των παιδιών του. Και νομίζω καλά κάνει. Έχει φύγει η διαφορά στους 18. Νομίζω ότι τουλάχιστον το διάστημα που εμείς είδαμε οι αναγέννηση ήταν πάρα πολύ ανταγωνιστική. Αλλά στα τελευταία λεπτά δείχνει να έχει αδρανήσει. Και βεβαίως η Ελευθερία είναι μια ομάδα, μια παρέα που εκμεταλλεύεται αυτή την εικόνα και πολύ γρήγορα καλύπτει το σκορ και ανεβάζει τη διαφορά στους 18 πόντους αυτή τη στιγμή, 76-58. Εγώ θα απολογηθώ στο φίλο που έφερα, γιατί είναι και πολύ Παναθηναϊκός ο φίλος που έφερα να με καλύψει και δεν βλέπει το παιχνίδι του Παναθηναϊκού και είναι σε πολύ δύσκολη θέση. Του χρωστάω χάρη τώρα, αλλά τι να κάνουμε τώρα, οι ατυχίες γι' αυτό γίνονται. Ξέρω πάρα πολύ καλά, θα ήθελα να είναι σπίτι να δει το παιχνίδι, αλλά δεν είναι τώρα και το βλέπει εδώ από το κινητό, έτσι. Με κοιτάει με ένα βλέμμα μισητό, με μισή αυτή τη στιγμή, έτσι, αλλά ήθελα να δει το παιχνίδι, έτσι, δικαιολογημένα. Αλλά αυτό είναι το αβαντάζ όταν έχεις καλούς φίλους και έχεις και συνεργεία. Αμέσως καλύψαμε, τουλάχιστον δεν χάσαμε το παιχνίδι. Χάσατε εσείς το live streaming, το οποίο είναι δική μας ευθύνη. Ανεξάρτητα είναι μια ατυχία που δεν μπορείς να την ελέγξεις. Αλλά υπάρχει το παιχνίδι κανονικά. Δεν χάθηκε η κάλυψη του παιχνιδιού και για τους άλλους προπονητές, αλλά για τις ομάδες, αλλά και για εσάς το βράδυ που θα το πάρετε να το δείτε. Λοιπόν, 76-58, 2 και 4 για τη λήξη του παιχνιδιού. Νομίζω ότι έχουμε πλέον νικητή. Καστανιέτης. Κατώφουμε τον... Για να δούμε γιατί κάθομαι λίγο τα ονόματα. Πάει πάλι και πάλι στο Κατσουρί. Δεν μπορεί να σκοράρουν. Γεωργιάδης κατεβάζει την μπάλα. Έχουμε νικητή. Έχουμε μπει στο τελευταίο δίλεπτο. Είναι και 49. Το τελικό σκορ μένει. Πήγε το ρόλο ο Γεωργιάδης με τον Τζενέλη. Παίρνει την μπάλα ο Λεντρινός. Νικολαίδης. Κλειδώνει ο Τζενέλη τον παίκτη του. Δεν είναι καλή πάσα. Ο Καστανιώτης το διαβάζει μάλλον. Είδε την πρόσθεση του παίκτη, πήγε μπάλα απέναντι, πολύ ωραία προσπάθεια του Πετράκη, δύσκολο σούτ, δεν το βάζει, Νικολάης στο ριμπάουντ. Κολοφώτης, Γεωργιάδης, κατεβάζει, περνάει το γέντρο. 76-58, Γεωργιάδης, πασάει στο Ζενέλη. Βήματα που χρειάζονται ο Κολοφώτης, δίνει το χέρι στη διετή. Έχετε και πάλι ο Κρεμαστούλης στη θέση του Κολοφώτη. Δεν προλάβαμε να πούμε τα σχόλιά μας από την αρχή. Μιλάμε για ένα διάολο. Έτσι. Και περνάει και με το νούμερο 32 συγγνώμη, ο Δαγαλάκης. Ένα επίσης ψηλό παιδί. Ο Δαγαλάκης τον πέτει κοντά στο καλάθι. Καλή πίεση από τον Ινδρινό. Δεν αφήνει καμία φάση. Θα πιέσει μέχρι τέλους. Έτσι. Κατσούρι κατεβάζει την μπάλα. Τώρα Κατσούρι, τέτοια ώρα δεν διαλόγια. Έτσι. Αλλάζουμε τον Μαρτίνα, τον αφήνει πάνω στο Κατσούρι. Παίζει ένας μάνα με τον Νικολαίδη, δύσκολη προσπάθεια. Παίζει τον ριμπάουντ Δαγαλάκης και κερδίζει 2 γκολ. 76-58. 51 δευτερόλεπτα, δεν μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Αυτή την βολή, μια βολή ακόμα για το Δαγαλάκι. Αυτή και η δεύτερη, παίρνει όμως το rebound ο Πέτρου και βάζει ένα πάρα πολύ όμορφο καλάθι ο Μαρτίνα για το 76-60. Αλλαγή. Γεωργιάδης. Νικολαίδης. Δεντρινός, Ζενέλη.
Γεωργιάδης. Μια ωραία πάσα δύσκολη, αλλά δεν περνάει. Θέλουν την παραδοχή, τα παιδιά του προσπαθεί να κόψει ο Γεωργιάδης, αλλά βάζει ένα πολύ όμορφο καλάθι και πάλι για να γίνει για το 76-62. Έχει πάει στο 14 διαφορά και πάλι 15 δευτερόλεπτα, δεν θα έχει δηλωθεί επίθεση. Αυτό είναι το τέλος του παιχνιδιού που βρίσκει νικήτρια την ομάδα της Ελευθερίας Μοσκάτου 76-62. Εγώ θα επαναλάβω για άλλη μια φορά ένα συγγνώμη από εμάς, όσο και αν αυτό είναι κάτι που δεν ελέγχεται, ατύχημα έγινε, αλλά εν πάση περιπτώσει εσείς περιμένετε το παιχνίδι και εγώ στις σας μπορεί να έλεγα ότι δεν με ενδιαφέρει. Εμείς προσπαθήσαμε να έρθουμε το δυνατόν συντομότερα, ήρθαμε, καλύψαμε το 1,5 δεκάλεπτο. Ξαναλέω, το βράδυ αργά, μόλις τελειώσω την επεξεργασία, θα ανεβάσω ολόκληρο το παιχνίδι και στο DA, στο δικό μας το site. Δύναμη! Λευκός! Αετός! Έλα! Λοιπόν, ακούστε τη φωνή, Ελευθερία Μοσκάτου, το χειροκρότημα από τον κόσμο, θα δούμε όμως και τη φωνή από την αναγέννηση. Και άλλο τα παιδιά αυτά είναι αξιέπαινα για όλο αυτό που έχουν κάνει, στο Αρκαλοχώρι, αλλά εμείς παραμένουμε εδώ στη μία ακόμη νίκη για την Ελευθερία Μοσκάτου που έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά το πρωτάθλημα. Είναι πραγματικά συγκλονιστική η προσπάθειά τους και περνάμε βήμα-βήμα, προχωράμε βήμα-βήμα. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά, να σας αφήσουμε και να προλάβουμε να πάμε σπίτι να δουλέψετε το παιχνίδι, αν το δείτε και εσείς. Καλό βράδυ σε όλους και πάλι ένα συγγνώμη από εμάς για την καθυστέρηση στο live stream. Έλα δεις Άρη, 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 έλα από εδώ, έλα από εδώ, να δεις, μένει να σου δείξω πως γίνονται οι ρυθμίσεις όμως, έτσι τώρα είναι έτοιμες, έτσι, θα σταματήσω το stream. Το πλήρωσε αυτό. Ναι. Εντάξει, δεν υπάρχει.